Στην αρχή υπάρχουν 3 οχτάρια στη μουσική, στην οποία θα κάνουμε free, όπως step close, κάποια παλαμάκια που θα προσπαθούν εκείνη την ημέρα. Χορογραφία. 1 and 2, 3, 4, 5 and 6, 7, 8. 1 and 2, χέρια πάνω. 5 and 6, χέρια πάνω. Δεξί, αριστερό, δεξί, κλικ. Αριστερό, δεξί, αριστερό, κλικ. Και τα 2 χέρια κάτω, πάνω, κλικ. Χέρια κάτω. Έξω, κλικ. Έξω, κλικ. Έξω, κλείνω. Έξω, κλείνω. Μπρος, γυρίζω. Πλάι, γυρίζω. Πίσω, γυρίζω. Πίσω, μπρος. Από την αρχή. 1, 2, μπρος και. 1, 2, πίσω. 1, 2, χέρια πάνω. 1, 2, χέρια πάνω. Δεξί, αριστερό, δεξί, κλικ. Αριστερό, δεξί, αριστερό, κλικ. Πάνω τα χέρια κάτω, κλικ. Πάνω τα χέρια κάτω, κλικ. Μπρος και κλείνω. Μπρος και κλείνω. Δεξί και κλείνω. Αριστερό και κλείνω. Μπροστά γυρίζω. Αριστερό γυρίζω. Δεξί γυρίζω. Αριστερό γυρίζω. Δεξί, αριστερό, δεξί, αριστερό. Δεξί, δείχνω. Βήματα στο πλάι. Δεξί, αριστερό, δεξί, μπροστά. Αριστερό, δεξί, αριστερό και πίσω. Δεξί, αριστερό, δεξί, χέρια πάνω. Αριστερό, δεξί, αριστερό, χέρια πάνω. Δεξί, αριστερό, δεξί, κλικ. Αριστερό, δεξί, αριστερό, κλικ. Πατώ, μέσα. Πατώ, κάτω. Πατώ, μέσα. Πατώ, κάτω. Μπρος στο δεξί και κλείνω μαζί. Μπρος στο αριστερό και κλείνω μαζί. Μπρος στο δεξί και κλείνω μαζί. Μπρος στο αριστερό και κλείνω μαζί. Μπροστά γυρίζω. Πίσω το αριστερό, πίσω γυρίζω. Πίσω το δεξί, πίσω γυρίζω. Πίσω το αριστερό, μπροστά. Δεξί, αριστερό, δεξί, μπροστά το αριστερό. Αριστερό, δεξί, αριστερό, πίσω το δεξί, με χέρια πάνω. 1, 2, πλάι, πάνω. Πατώ, κλείνω, πατώ, πάνω, στροφή. Δεξί, αριστερό, δεξί και κλικ. Αριστερό, δεξί, αριστερό και κλικ. Πατώ, κάτω, πατώ, μέσα. Πατώ, κάτω, πατώ, μέσα. Μπρος στο δεξί μαζί. Μπρος στο αριστερό μαζί. Μπρος στο δεξί μαζί. Μπρος στο αριστερό μαζί. Πλάι, πλάι και πάνω. Πίσω το αριστερό, πίσω και πάνω. Πίσω το δεξί και πάνω. Αριστερό και πάνω. Πίσω. Δεξί, αριστερό, δεξί, μπροστά, αριστερό, δεξί και δείχνω.